μάλιστα σε αυτήν εδώ την αίθουσα πέρσι ήταν να υπάρχει εκπρόσωπος του ΣΕΠ και μέσα στον οργανισμό του Δήμου άθλησης του Δημοκράτης στον ΟΠΑ. Γι' αυτό επιλέξαμε να είναι ο Παναγιώτης μέσα στον οργανισμό. Έχει και τα καλά του και τα αρνητικά, γιατί είναι από μέσα και βλέπει τώρα ότι οι ανάγκες που έχουμε δεν καλύπτονται από τα χρήματα που διαθέτει ο ΔΟΠΑΤ για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε και τις ομάδες. Δυστυχώς θα το λέω κάθε φορά, και ας έχω ένα-δύο φίλους εδώ μέσα που έχουν αντίθετη άποψη, η κατάργηση του ΔΥΠΟΔΟ, με όποιες συνέπειες είχε, θα έχει στερήσει το Δήμο από τεράστια έσοδα. Όταν το περασμένο χρόνο είχε 12 εκατομμύρια έσοδα επιπλέον ο Δήμος, σημαίνει ότι κάθε μήνα είχε 1 εκατομμύριο, αυτό ήταν ο μέσος όρος. Άκουσα πολλά. Τα χρησιμοποιούσαν για προσλήψεις προσωπικού, για το ένα, για το άλλο και. Εγώ τους είπα την απλή συλλογιστική. Εάν κάθε χρόνο ένα 10% από αυτά δίναμε στον αθλητισμό, δηλαδή 1 εκατομμύριο, θα μπορούσαμε να κάνουμε βελτιώσεις από 50.000 σε 10 γήπεδα και να διαθέτεις τα υπόλοιπα 500 σε πιο μεγάλες παρεμβάσεις. Εν πάση περιπτώσει, να ξέρετε ότι αυτό το θέμα με το ΔΥΠΟΔΟ δεν έχει κλείσει, δεν ξέρω, έτσι όπως είναι η κατάσταση, δεν μπορούσαμε ακόμα να πάμε, δεν μπορέσαμε να επισκεφτούμε και να κλείσουμε ακόμα εδώ και 6 μήνες ένα ραντεβού με ένα Υπουργείο, γιατί ασχολούνται με άλλα θέματα τώρα και δεν μπορούν να δουν μονομένα τα δικά. Επί της ουσίας τώρα, πήγανε πέρσι στον προγραμματισμό είτε οι εγκαταστάσεις στο Καρακόλερο, γιατί καμιά φορά, επειδή και εγώ υπηρέτησα Παναγιώτη σωματείο στα Βοριά, είχα το ίδιο παράπονο, μα όλα μέσα στη Ρόδο και όλα αυτά. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι το Καρακόλερο φιλοξενεί εκτός από τις ομάδες της Ρόδου και διάφορες ομάδες των χωριών. Παίρνουμε αναλογικά κάποια πληθυσμιακά κριτήρια και βλέπουμε πόσες εκατοντάδες, για να μην πω και χιλιάδες πλέον, γιατί εκείνη η ιστορία νεολαίας πρέπει να εξυπηρετηθεί μέσα από αυτά τα γήπεδα. Και από εκεί και πέρα θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σε περισσότερα, σε άλλες εγκαταστάσεις. Εκείνο που έχω το πρόβλημα, και σας το λέω ξεκάθαρα, είναι ότι δεν μπορούμε δυστυχώς να επιχορηγήσουμε αυτή τη στιγμή κάποιο σωματείο, έστω και με αγορά υλικού αθλητικού εξοπλισμού, κάτι που θυμάστε παλαιότερα στην νομαρχία. Ναι, δεν μπορούσαμε να δώσουμε στα σωματεία 1.000, 2.000 ανάλογα, αλλά είχαμε τη δυνατότητα μέσα από μια διαδικασία να λέμε ότι αγοράζουμε το αθλητικό υλικό και ανάλογα πλέον η κάθε ομάδα αυτό το μικρό ποσοστό το χρησιμοποιούσε. Θέλω να συνεχίσω, γι' αυτό είπα ότι πρέπει να συνεργαστώ με την περιφέρεια, γιατί είμαι ένας από αυτούς που ξέρω και τι χρήματα αφήσαμε πίσω μας. Η περιφέρεια πήρε καθαρό ταμείο για τα 12,42 εκατομμύρια. 42 εκατομμύρια, όχι βέβαια, για έργα, για υποδομές, για όλα τα νησιά, από αυτά το μεγαλύτερο ποσοστό αντιστοιχούσε σε αναλογή στη Ρόδο. Τα μισά και περισσότερα. Εκεί λοιπόν δεν πρέπει να κάνουμε, Παναγιώτη, καλοπροέδρε, εγώ είπα και χθες στην έκθεση, το ίδιο σου το πω, ότι μόνο αν συνεργαστούμε θα μπορέσουμε να καλύψουμε τις ανάγκες μας. Από εκεί και πέρα, εγώ είμαι ανοιχτός για οποιοδήποτε θέμα απασχολεί, είτε κατηδίαν είτε συλλογικά μέσα από την ΕΠΣ, να κάτσουμε και να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Το που είπες έχει βάση και εγώ δεν θα ήθελα να έχουμε πόρτο, να έχουμε σε όλα τα γήπεδα ή να μην έχουμε το ξερό γήπεδο που παίζαμε εμείς πριν 40 χρόνια, ας πούμε, δεν ταιριάζει πια στη Ρόδο. Υπάρχουν όμως και δεύτερες βοηθητικές ανάγκες. Δηλαδή αυτά τα 5x5 που προσωπικά εγώ, επειδή προερχόμουν από το χώρο του ποδοσφαίρου, έλεγα μα θέλουμε τα μεγάλα γήπεδα, τι τα θέλουμε, είναι μια αναγκαιότητα. Είτε στις γειτονιές, είτε στα παιδιά, είτε οι παιδικές ομάδες, οτιδήποτε. Εχθές το πήρα τηλέφωνο, γιατί είδα στην είσοδο της παλιάς πόλης, εκεί που μπαίνουμε από την Τάφρο μέσα, δεξιά και αριστερά, υπήρχε υποδομή για 2 μικρά γήπεδάκια. Και μου έδωσε τη λύση ο ίδιος ο Πρόεδρος, πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε. Κάτι τέτοιες παρεμβάσεις μπορούμε έστω να κάνουμε και από εκεί και πέρα εκ των ενόντων, και το εννοώ αυτό εκ των ενόντων, να δούμε, ελπίζοντας ότι θα καλυτερεύσουν και κάπως τα πράγματα, να δούμε πώς μπορούμε
Δεν θέλω να πω τίποτα περισσότερο. Να μιλάμε με συγκεκριμένο Δήμαρχε. Απλώς εγώ ήθελα την ευκαιρία που είσαι εδώ μαζί να σας ευχαριστούμε για μια φορά. Θα ήθελα η πρόταση που έχουμε κάνει στο ΔΟΠΑΡ, κάποια γήπεδα τα οποία βρίσκονται σε χωριά, με την ευκαιρία που θα αλλάξει το καταστατικό της Ένωσης και ταυτόχρονα και των σωματείων, όπως κάναμε εμείς και εντάξαμε το τσαΐρι στενίτερ, τώρα που θα κάνουν τα σωματεία αλλαγή καταστατικού υποχρεωτικά, θα πάρουν τους ίδιους όρους και σιγά σιγά να παραχωρούμε την καταχρήση στα σωματεία για να δούμε λοιπόν προγράμματα που έρχονται και που θα έρθουν, να μπορούμε να τους βοηθήσουμε και εμείς και εσείς να εντάξουμε κάποια γήπεδα σε προγράμματα. Απλώς πρέπει να ετοιμάσουμε την υποδομή, να είμαστε έτοιμοι στο θέμα των καταστατικών, στο θέμα του χαρακτηρισμού του κυπέδου, να γράψουμε κάποιες παραχωρήσεις στο κτηματολόγιο για να είμαστε έτοιμοι. Όταν έρθει η ώρα, να μπορούμε ταυτόχρονα να τρέχουμε κάποια προγράμματα. Λοιπόν, θέλω μια κουβέντα μόνο να πω γι' αυτό. Επειδή πάρα πολλά γήπεδα, κυρίως στα χωριά μας, δεν είναι ταυτοποιημένα. Π.χ. Αρχάγγελος, 19 ιδιοκτησίες και το δημόσιο. Για να ξεκαθαρίσει να έρθει ακόμα και στην Αθήνα, έχουμε φτάσει πλέον να βελτιώνουμε αυτό. Και σ' άλλα. Και η ψήφος είναι σε ιδιόκτητο και τα άλλα είναι στην εκκλησία ακόμα και τα λοιπά. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε το ιδιοκτησιακό καθεστώς αυτό. Το θέμα όμως που με απασχολεί, είπα και θα το δούμε συλλογικά. Θέλω, δουλεύοντας τώρα πλέον, επειδή δεν μπορώ οικονομικά να ενισχύσω τα σωματεία, είπαμε να δούμε με ποιο τρόπο θα κάνουμε παρεμβάσεις. Καταρχήν να πιστοποιήσουμε τις διαδικασίες εκείνες των αθλητικών χώρων, να γίνει μία επιτροπή σε κάθε χωριό, στην οποία αναγκαστικά θα μετέχει ένας εκπρόσωπος του ΔΟΠΑ, ένας εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας και από εκεί δύο-τρεις που θα είναι από τις ομάδες και εκείνοι θα έχουν την ευθύνη της διοίκησης, της συντήρησης του γηπέδου κτλ. Έχουν μπει κάποιοι προβληματισμοί, κυρίως αφορούν τα γήπεδα της Ρόδου που μπορούν να έχουν ένα κημητείο, να έχουν κάποια έσοδα. Εγώ ξέρω ότι αγώνα κάναμε μέσα από τα κηλικία να τα πει κανείς, από τα σουβλάκια και από τα αναψυκτικά που πουλούσαμε κάθε αγώνα να καλύψουμε τα έξοδα της διαιτησίας. Αυτή λοιπόν την διαχείριση θα πρέπει να τη δούμε. Ναι, με αυτό έχουμε το πρόβλημα, αυτό είναι το πρόβλημα, Γιώργο. Αυτό ήθελα να πω τώρα, γιατί έκανα ολόκληρη ιστορία προχθές με το θέμα αυτό. Να δούμε πώς θα κάνουμε νομότυπα μια διαδικασία να λειτουργήσει. Λέω, άλλο το κηλικείο στο Βενετόπλιο, άλλο στο Καταπόνερο εκεί έχει διαφορετικό τρόπο οργάνωση και λειτουργία. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι στα χωριά να μην έχει τη διαχείριση η ομάδα όλων αυτών των χώρων και πρέπει να το δούμε και να δούμε ο κόσμος περιμένει στον κηλικείο να πάνε καφέ από εξαφόδηση. Αυτό πρέπει να το δούμε σε μια άλλη βάση. Και το άλλο το θέμα που έχει να κάνει είναι ακριβώς αυτό που περάσατε εσείς προχθές. Είπα, είμαστε υποχρεωμένοι και αν το κάναμε φέτος, δεν ξέρω και εγώ τι θα, αν χωρίς ενημέρωσή σας θα μας λέγανε. Ό,τι εκδηλώσεις γινόντουσαν και γίνονται στα πανηγύρια, στα χωριά κτλ. Πρέπει, λέει ο Δήμος, να χωροθετεί, να κάνει διαδικασία, να μισθώνει χώρο και να προχωρεί κάθε ομάδα κτλ. Εγώ τους είπα προχθές, πόσα έσοδα κι αν είχε ο Δήμος από το πανηγύρι, ξέρω εγώ, της Κρεμαστής ή του Άγιου Σουλά, από τη στιγμή που εκεί, εκτός από 5 αθλητικά σωματεία, είναι και άλλα 5 πολιτιστικά και άλλα αυτά. Και δεν μπορώ να τα ενισχύσω οικονομικά. Θεωρώ ότι η ελάχιστη προσφορά που μπορεί να κάνει ο Δήμος, να κάνουμε την ομότητη διαδικασία της χωροθέτησης και επίσημα να μπορείτε να... Μία εκδήλωση είναι πολλές φορές σε κάθε χωριό, αλλά το θυμάμαι από την εκδήλωση εκείνη περιμένουμε να καλύψουμε ένα μεγάλο μέρος των λειτουργικών μας εξόδων. Είναι ένα θέμα που υποχρεούμαστε να το κάνουμε, πάλι θα το κάνουμε σε συνεννόηση και σε συνεργασία, για να ξέρω ότι έστω μέσα από αυτή τη διαδικασία το κάθε σωματείο μπορεί να αντλήσει κάποιους πόρους, να καλύψει όπως μπορεί να καλύψει κάποια έσοδα. Αυτό είναι. Ωραία, πρώτα και δήμαρχε και εμείς, όταν είμαστε έτοιμοι. Αυτό που πάτε τώρα, κάποτε έκαναμε αγώνα για τις παραδοσίου, για τις λοκταρίες, να φέρναμε τα λεφτά και αυτά τα λεφτά και έχαναμε κάτι στο μέσο ύπεδο. Τώρα εδώ και μερικά χρόνια, αυτά τα λεφτά μας τα παίρνουν. Γιατί λέει...